Έχετε αναρωτηθεί γιατί κλείνουν καθημερινά τόσες επιχειρήσεις παγκοσμίως? Ακόμα και μεγάλοι οργανισμοί αλλά και τράπεζες βάζουν λουκέτο η μία μετά την άλλη. Πολλές χώρες παγκοσμίως είναι υπερχρεωμένες και ψάχνουν τρόπο να αποφύγουν τα χειρότερα. Το φαινόμενο αυτό δεν εμφανίζεται μόνο στην Ελλάδα. Αν βλέπετε ή ακούτε ειδήσεις, θα το ξέρετε ήδη. Τι μπορούμε να κάνουμε? Αν ρίξουμε μια ματιά στην ιστορία, θα δούμε ότι κρίσεις σαν αυτήν έχουν συμβεί αρκετές φορές στο παρελθόν. Ίσως όχι σε αυτό το βαθμό και το μέγεθος, αλλά έχουν ξανασυμβεί. Ποιοι επιβίωσαν τότε και πώς βγήκαν από την κρίση? Επιβίωσαν όσοι ακολούθησαν το ρυθμό της εποχής. Όσοι ρίσκαραν και εφάρμοσαν κάτι νέο και πρωτοποριακό, χωρίς να φοβηθούν, αφού έτσι κι αλλιώς χαμένοι ήταν. Αυτό ακριβώς σας προτείνουμε. Ακολουθήστε το ρυθμό της εποχής. Ποιος είναι αυτός? Μα φυσικά το ίντερνετ. Δεν είναι τυχαίο ότι πάνω από 400 εκατομμύρια άνθρωποι συνδέονται καθημερινά στο Facebook για περισσότερο από μία ώρα. Δεν είναι τυχαίο που οι περισσότερες εταιρείες προωθούν τα προϊόντα και τις υπηρεσίες τους μέσω διαδικτύου και άμεσων πωλήσεων. Μα είναι πυραμίδα, Ρίξτε μια ματιά γύρω σας. Πόσες πυραμίδες βλέπετε? Η εκκλησία, το κράτος, ο στρατός, ακόμα και η διοίκηση κάθε εταιρείας δεν είναι πυραμίδα? Και αν αυτό ήταν κακό, γιατί ξεφυτρώνουν τόσες πυραμίδες κάθε μέρα? Θυμηθείτε τι είπαμε πριν. Επιβίωσαν όσοι ακολούθησαν το ρυθμό της εποχής, όσοι ρίσκαραν και εφάρμοσαν κάτι νέο και πρωτοποριακό, χωρίς να φοβηθούν, αφού έτσι κι αλλιώς χαμένοι ήταν. Συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας, θα μάθετε κι εσείς με ποιους τρόπους μπορείτε να εκμεταλλευτείτε τις νέες τάσεις της αγοράς, ακόμα και αν δεν ξέρετε πολλά για υπολογιστές και ίντερνετ, πώς θα καταφέρετε να πετύχετε ένα αξιόλογο εισόδημα από το χώρο σας, χωρίς ιδιαίτερες ικανότητες ή προσπάθεια, πώς θα ξεφύγετε από τα καθημερινά σας προβλήματα και την ανασφάλεια που υπάρχει στις μέρες μας. Μην διστάζετε να ενημερωθείτε, για να ακολουθήσετε κι εσείς το ρυθμό της εποχής, για να γνωρίσετε και να χρησιμοποιήσετε αποτελεσματικά νέα εργαλεία που θα δώσουν μεγάλη όθηση σε ό,τι κάνατε μέχρι σήμερα, για να συμμετέχετε στον πιο αναπτυσσόμενο επιχειρηματικό χώρο, για να δείτε επιτέλους τη ζωή σας να αλλάζει προς το καλύτερο. Βάλτε τα στοιχεία σας τώρα. Είναι η καλύτερη στιγμή να ξεπεράσετε τις φοβίες και τις ανασφάλειες που σας κρατάνε δεμένους. Κάντε την ανατροπή τώρα. Πάρτε την κατάσταση στα χέρια σας. Σας περιμένω στην άλλη πλευρά. Συμπληρώστε λοιπόν τα στοιχεία σας για να παραλάβετε στο email σας τα δώρα μας.